Μεσόγειος, η μεγάλη εσωτερική θάλασσα, το λίκνο της ιστορίας. Τόπος ευνοημένος από τη φύση για το κλίμα της και το φιλικό στον άνθρωπο φυσικό της περιβάλλον. Ιδανικό σταυροδρόμι συνάντησης, επικοινωνίας και ανταλλαγής αγαθών, γνώσεων, εθήμων, θρησκευτικών αντιλήψεων. Κανένας μεσογειακός λαός στην ιστορία δεν έζησε απομονωμένος, ούτε έμεινε ανεπηρέαστος από τους γείτονές του. Κάθε πολιτισμός κουβαλούσε αφομοιωμένα στοιχεία των άλλων. Είναι ο τόπος που πρώτα αναπτύχθηκε η αλφαβητική γραφή, που εμφανίστηκαν οι μεγάλες μονοθεϊστικές θρησκείες. Το κοινό σπίτι λαών που άφησαν ανεξίτηλο το στίγμα τους στην ανθρώπινη ιστορία. Οι αρχαίοι Αιγύπτιοι, οι Έλληνες, οι Ρωμαίοι, οι Άραβες, οι Φράγκοι, οι Ισπανοί. Ένας τόπος μοναδικός, όπου συναντά κανείς παντού την ίδια τριάδα, κόρη του κλίματος και της ιστορίας. Το σιτάρι, την ελιά και το αμπέλι, δηλαδή τον ίδιο αγροτικό πολιτισμό, την ίδια νίκη των ανθρώπων πάνω στο φυσικό περιβάλλον. Οι παραθαλάσσιες περιοχές της έχουν τις ίδιες ηταποθήκες, τα ίδια κελάρια, τα ίδια λιοτρίβια, τα ίδια εργαλεία, τα ίδια κοπάδια και συχνά τις ίδιες αγροτικές παραδόσεις και τις ίδιες καθημερινές ενασχολήσεις. Ό,τι ευδοκιμήσει ένα μέρος μπορεί να ευδοκιμήσει και λίγο παρακάτω. Μέσα σε αυτό το περιβάλλον αναπτύχθηκαν οι λαμπροί πολιτισμοί που επηρέασαν αποφασιστικά την ιστορική εξέλιξη του ανθρώπινου πολιτισμού. Και όπως η φύση της Μεσογείου είναι παιχνιδιάρα και ποικιλόμορφη, γεμάτη νησιά και κόλπους, έτσι και η ανάγκη έκφρασης των ανθρώπων της παρήγαγε μια εκπληκτική ποικιλία μουσικών και χορευτικών τρόπων μοναδική στον κόσμο. Εάν αποσυνθέσεις στην Ελλάδα, στο τέλος θα δεις να σου απομένουν μια ελιά, ένα αμπέλι και ένα καράβι, που σημαίνει με άλλα τόσα την ξαναφτιάχνεις. Ένα από τα γνωστά αξιομνημόνια
και τόσο επίκαιρα αποφθέγματα του νομπελίστα ποιητή και υμνητή της χώρας μας, Οδυσσέα Ελίτη. Ο ποιητής της Ρωμιοσύνης, Γιάννης Ρίτσος, γράφει: «Τη Ρωμιοσύνη μην την κλαις, εκεί που πάει να σκύψει. Με το σουγιά στο κόκαλο, με το λουρί στο σβέρκο. Να του, πετιέται από εξ αρχής, γιατριεύει και θεριεύει και καμακώνει το θεριό με το καμάκι του ήλιου. Μικρός λαός και πολεμά, δίχως σπαθιά και βόλια, για όλο του κόσμου το ψωμί, το φως και το τραγούδι. Κάτω στη γλώσσα του κρατεί τους φόβους και τα ζήτα. Κι αν κάνει πως θα τραγουδεί, ραγίζουν τα λιθάρια. Σε τούτα εδώ τα μάρμαρα, κακιά σκουριά δεν πιάνει, μήδα λυσίδας του Ρωμιού και στα γεριού το πόδι. Εδώ το φως, εδώ ο γυαλός, χρυσές γαλάζιες γλώσσες, στα βράχια ελάφια πελεκάν, τα σίδερα μασάν.
Ας ήταν οριζωμένο κι ας ήταν να μπορούσα να ήταν η θάλασσα στεριά να την επερπατούσα, να ήταν η θάλασσα στεριά να την επερπατούσα. Χελιδονάκια και πουλιά που χαμηλό πετάτε, αν δείτε την αγάπη μου να μου τη χαιρετάτε, αν δείτε την αγάπη μου να μου τη χαιρετάτε. Φύσανα ίστρα λακί μου και πάρε τη φωνή μου, να πας τα χαιρετίσματα που στέλνω στην καλή μου.
έχω γεννηθεί Αφροδίτη. Ω Παναγιά μου καστρή και εσύ Αγία Μονή, να μην αφήσεις κοπελιάρι στο τσιρίγο μονή. Πορτοκαλιά του καράβα που κάνεις πορτοκαλιά, δώσε μου κόρη το φιλί, μη παίρνεις παρακαλιά. Τσιρίγο μορφώνεις, δεν θέλω το κακό σου. Καλή
Στην ανατολική ακτή της Μεσογείου, η Παλαιστίνη είναι στις μέρες μας τόπος αγώνων, προσπαθειών και βασάνων ενός λαού που παλεύει επί δεκαετίες για το αυτονόητο δικαίωμα όλων των ανθρώπων να ζουν με ελευθερία και αξιοπρέπεια. Τόπος με ιστορία αιώνων, κατακτήθηκε από λαούς που άφησαν το στίγμα τους, τους Φιλιστέους, τους Ισραηλίτες, τους Άραβες. Κατακτήθηκε από τους Βαβυλώνιους και τους Ρωμαίους, υπήρξε μέρος της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, του Χαλιφάτου της Δαμασκού, των συγκρούσεων των Σταυροφοριών, τμήμα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Στις μέρες μας, η Παλαιστίνη είναι το τραγικό σύμβολο της άλυτης σύγκρουσης στη Μέση Ανατολή. Οι Παλαιστίνοι χρειάστηκε να γίνουν πρόσφυγες, να υποστούν διώξεις και σφαγές. Παλεύουν σε πολύ δύσκολες συνθήκες και προσδοκούν στην αναγνώριση του δικαιώματός τους να έχουν το δικό τους κράτος. Οι Έλληνες ιστορικά βρισκόμαστε στο πλευρό τους. Τα δεινά στη λωρίδα της Γάζας, οι δυσκολίες στη Ραμάλα εξακολουθούν να συγκινούν και να ξεσηκώνουν κύματα αλληλεγγύης. Στον αγώνα τους για τη δική τους πατρίδα αναγνωρίζουμε το δικαίωμα κάθε λαού να αυτοπροσδιορίζεται, να φτιάχνει το σπίτι του, να ζει σαν ίσως, να έχει την τύχη του στα χέρια του. Εκεί είναι η ρίζα. Εκεί είναι η μνήμη. Έχω κι εγώ μάνα, όπως όλοι, και σπίτι με πολλά παράθυρα. Έχω αδέλφια, φίλους και ένα κελί που μπάζει από παντού. Το κύμα που αρπάζουν οι γλάροι μου ανήκει. Δικές μου εικόνες στο ματιόλι. Δικό μου και το νιώθω χωταράκι. Το φεγγάρι στην κόψη των λέξεων δικό μου. Και η γενεοδορία των πουλιών. Και η ελιά, η αφάνεια. Εσείς που περνάτε μέσα από λόγια εφήμερα, πάρτε τα ονόματά σας και φύγετε. Από τις ώρες σας μακριά ο χρόνος μας. Φύγετε! Αρπάξτε ό,τι μπορείτε από το μπλε της θάλασσας και από τις άμμο της μνήμης. Πάρτε όποιες εικόνες θέλετε. Μήπως και καταλάβετε αυτό που πάντα θα σας είναι λόγια. Πώς γίνεται μία πέτρα από τη γη μας τη στέγη του ουρανού να χτίσει? Εσείς που περνάτε μέσα από λόγια εφήμερα. Εσείς το ξύφος, εμείς το αίμα. Εσείς ατσάλι και φωτιά, εμείς τη σάρκα μας. Πέτρες εμείς, εσείς ελπίστρια. Δακρυγόνα εσείς, εμείς βροχή. Εσείς που περνάτε ανάμεσα στα λόγια τα εφήμερα, στριμώξτε τις ψευδαισθήσεις σας μέσα σε ένα εγκαταλελειμμένο λάκκο και φύγετε! Γυρίστε τους δείκτες του χρόνου, στην νομιμότητα του χρυσού μόσχου ή στη μουσική κλαγή του περιστρόφου. Έχουμε εκείνο που εδώ δεν σας σηκώνει. Έχουμε εκείνο που δεν σας ανήκει. Μια πατρίδα που αιμορραγεί. Ένα λαό που αιμορραγεί. Μια πατρίδα χρήσιμη στη μνήμη και στη λύπη.
Νότια Ιταλία, η Καλαβρία ήταν για αιώνες ένα σημαντικό κέντρο του ελληνισμού. Οι απόγονοι των πρώτων Ελλήνων απίκων και μεταναστών έχουν καταφέρει να κρατήσουν ζωντανά ως τις μέρες μας τα στοιχεία που συνιστούν την ιδιαίτερη πολιτιστική ταυτότητα των Ελλήνων, την γκρεκάνικη διάλεκτο και τα τραγούδια που περνάνε από γενιά σε γενιά. Τα γκρεκάνικα, όπως είναι γνωστά τα κατοϊταλιώτικα ελληνικά, μιλούνται από τις ελληνόφωνες κοινότητες και στην Απουλία. Προέρχονται, όπως λένε κάποιοι ιστορικοί, από τα δωρικά, που μιλούνταν στις εκεί αρχαιοελληνικές αποικίες της Μεγάλης Ελλάδας, ή, όπως υποστηρίζουν κάποιοι άλλοι, από τη μεσαιωνική ελληνική. Ακούγοντας κανείς τα τραγούδια αυτά, έχει την αίσθηση ότι γυρίζει πίσω στον χρόνο. Ακούει μια γλώσσα που έρχεται από πολύ μακριά, από πολύ παλιά, τραγουδισμένη με μια μουσική που παντρεύει το ελληνικό με το ιταλικό στοιχείο. Η ταραντέλα είναι παραδοσιακός χορός της Κάτω Ιταλίας. Το όνομά της συνδέεται με την αρχαία ελληνική αποικία του Τάραντα. Ο ταραντισμός ήταν μια μορφή κρίσης, μανίας, που θεωρούσαν πως οφειλόταν στο τσίπημα μιας αράχνης, μιας ταραντούλας. Για να θεραπευτεί κάποιος που τον είχε τσιμπήσει η αράχνη, γινόταν ένας μουσικός εξορκισμός. Γι' αυτό οι χορευτικές κινήσεις, άναρχες, βακχικές, μοιάζουν να ακολουθούν την κινησιολογία που είχαν οι πρώτοι μύστες. Πόσο γλυκιά είναι αυτή η νύχτα, πόσο όμορφη, και δεν κοιμάμαι, γιατί σκέφτομαι εσένα και μπρος στο παραθύρι της αγάπης μου σου ξεδιπλώνω τον πόνο της καρδιάς μου. Εγώ δεν κοιμάμαι, γιατί σκέφτομαι εσένα και εσένα, ψυχή μου αγαπώ. Κι όπου πάω, κι όπου σταθώ, στην καρδιά μου πάντα εσένα βαστώ. Και εσύ ποτέ δεν μ' αγάπησες, ωραία μου. Δεν πόνεσες ποτέ σου για μένα. Εκείνα τα χείλη σου ποτέ δεν άνοιξαν να πουν τα λόγια της αγάπης, τα ευλογημένα. Εκείνο το μάτι σου το μάγο, το γλυκό, ποτέ δεν κοίταξε εμένα το φτωχό. Μα όπου πάω κι όπου σταθώ, στην καρδιά μου πάντα εσένα βαστώ.
Σταυροδρόμοι ήταν πάντα η Συρία. Σταυροδρόμοι λαών που μετακινούντο και εμπόρων. Ασσύριοι, Σουμέριοι, Φίνικες, Βαβυλώνιοι, Έλληνες και Ρωμαίοι, Άραβες άφησαν το στίγμα τους σε πολυσύμβολα πολλών διαφορετικών εποχών και πολιτισμών. Στις μέρες μας στην Αντιόχεια, στην Τύρο, στη Δαμασκό, στο Χαλέπι. Ένα πολυτάραχο παρελθόν με αμέτρητες εισβολές και πολέμους διαμόρφωσε ένα μοσαϊκό πολιτισμό με ιστορία 7.000 χρόνων. Και είναι ακριβώς σήμερα που έχει νόημα περισσότερο από ποτέ να θυμόμαστε ότι η χώρα αυτή έχει μια περίοπτη θέση στην ιστορία της Ανατολικής Μεσογείου. Σήμερα που η Συρία χάνεται στη δίνη ενός εμφυλίου πολέμου χωρίς τέλος, με εκατοντάδες χιλιάδες νεκρούς, εκατομμύρια πρόσφυγες, διαλυμένη την κοινωνία, κατεστραμμένες τις ζωές των ανθρώπων. Απέχουμε πολύ γεωγραφικά και κοινωνικά για να κατανοήσουμε τις αιτίες της σημερινής καταστροφής. Ακούγονται όμως και σε εμάς προφητικά τα λόγια του μεγάλου Σύρου ποιητή Άδωνη 30 χρόνια πριν, όταν έβλεπε τις φωτιές του εμφυλίου να ξεσπάνε τότε στη Βηρητό, στο γειτονικό Λίβανο, και θρηνούσε με το ποίημά του «Ο χρόνος», γιατί φοβόταν πως ήταν προμήνυμα πυρκαγιάς και στη δική του πατρίδα, το δικό του χωριό, στο Κασάμπι της Συρίας. Αγκαλιάζω το στάχι του χρόνου, το κεφάλι μου μήπως φωτιάς. Δήμιος κατάδυσε ένας φίλος, μήπως είπε γείτονας. Πόσο αργεί ο Κουλακού, ποιος χτυπά την πόρτα, ένας εισπράκτορας του φόρου. Δώσ' του το φόρο. Σχήματα γυναικών και ανδρών. Εικόνες βαγίζουν. Πνεύστε, υπομιλήστε. Τα βήματά μας ένα νήμα φόνο. Λες να είναι ο φόνος σου από το Θεό. Λες να είναι ο Θεός από το φόνο σου. Αγκαλιάζω το στάχι του χρόνου, το κεφάλι μου πύργος φωτιάς. Τα δέντρα της αγάπης στο Κασάμπι γίναν αδέρφια με τα δέντρα του θανάτου στη Βηρητό. Και εδώ το δάσος της μυρτιάς παρηγορεί, της εξορίας του δάσους. Όπως εισάρχεται το Κασάμπι στου χορταριού τον χάρτη και διηλύσει των υπαδιών τα έγκατα, εισήλθε η Βηρητός στο χάρτη του θανάτου. Η τάφη σακί και χωράφια. Τι είναι εκείνο που ξεχύνει το Κασάμπι στην Τύρο τη Σιδώνα, καθώς η Βηρητός ξεχύνεται? Ποιο είναι το απόμακρο πράγμα που πλησιάζει? Τι είναι εκείνο που στο χάρτη μου αναδεύει αυτά τα αίματα? Στέγνωσε το καλοκαίρι και το φθινόπωρο δεν ήρθε. Μες στη μνήμη της γης η άνοιξη μελάνιζε. Ο χειμώνας, όπως τον ζωγραφίζει ο θάνατος, ψυφοράγημα η αιμορραγία. Εποχή που βγαίνει από τη φιάλη του τρονισμού, την παλάμη του πετρωμένου. Εποχή περιπλάνησης, που το χρόνο αυτοσχεδιάζει και τον αγέρα αναμασάει. Πώς, πού δεν θα τον αναγνωρίσετε? Μιας δίχως πρόσωπο. Ημένω σ' όλα τα πρόσωπα.
Ανδαλουσία, βασίλισσα του πάθους, του έρωτα και του χορού. Οι πόλεις του Ισπανικού Νότου κουβαλούν τη μαγεία αιώνων πολιτισμού, ένα γοητευτικό ανακάτεμα δυτικών και αραβικών επιρροών. Το φλαμέγκο είναι ένα είδος μουσικής που γεννήθηκε από τη συνύπαρξη αυτών των διαφορετικών πολιτισμικών επιρροών στην Ανδαλουσία. Χορός και τραγούδι βγαλμένα από τα σπλάχνα μιας πολυπολιτισμικής κοινωνίας. Η αραβική, η ανδαλουσιανή, η σεφαραδίτικη και η τσιγκάνικη κουλτούρα συνδυάστηκαν στον ήχο της κιθάρας. Βασικό στοιχείο της καλλιτεχνικής του μορφής αποτέλεσαν οι τσιγκάνοι της Ισπανίας. Ο Φεντερίκο Γκαρθία Λόρκα έγραψε σε ένα φίλο του: «Το φλαμέγκο είναι μία από τις γιγαντιαίες δημιουργίες του ισπανικού λαού». Τόσο στο φλαμέγκο όσο και στα έργα του Λόρκα εκφράζονται αρχαίγωνα ένστικτα, ανομολόγητοι φόβοι, κυρίαρχα συναισθήματα και πάθη των ανθρώπων της Ανδαλουσίας, αυτά με τα οποία και ο ίδιος ο Λόρκα γαλουχήθηκε και ανατράφηκε. Το κλάμα αρχινάει της κιθάρας. Της αυγής οι κούπες γίναν κομμάτια. Το κλάμα αρχινάει της κιθάρας. Ανώφελο να την κάνεις να πάψει. Δεν γίνεται να την κάνεις να πάψει. Κλαίει μονότονα το νερό όπως κλαίει.
όπως κλαίει ο αγέρας στο χιόνι που πέφτει. Δεν γίνεται να την κάνεις να πάψει. Για απόμακρα πράγματα κλαίει. Του ζεστούνο του άμμος που γυρεύει άσπρες καμέλες. Κλαίει. Δίχως στόχοσα ήταν. Βράδυ που αύριο δεν έχει. Το πρώτο πουλί που πεθαίνει στο κλονάρι απάνω. Ω κιθάρα, καρδιά βαριά λαβωμένη από 5 μαχαίρια. Πάψε! Τώρα θα φύγω μόνη! Πήγαινε! Θέλω να γυρίσεις! Πάψε, σου λέω! Με τα δόντια, με τα χέρια, όπως μπορείς. Βγάλε από το κοριτσίσιο μου λαιμό τη σιδερένια του τη αλυσίδα. Κι άσε με να καθώ! Στο κομματένιο εδώ του σπίτι μου. Και άμα δεν θέλεις να με σκοτώσεις, σαν μια μικρούλα δεκαχρονιά, τότε στα χέρια μου τα νυχιάτικα, βάλε την κάνη του παιδιού σου. Τι κακό. Η φωτιά στο κεφάλι μου ανάβει. Σπαζημένα γυαλιά μου πάνω τη γλώσσα. Είναι αργά τώρα πια. Σώπα, γιατί μας κυνηγάνε, το βλέπεις. Κι αλλιώς δεν γίνεται. Άντε πάμε. Μα με το ζόρι θα ριστάθω! Ποιο ζόρι? Ποιος κατέβηκε πρώτος στη σκάλα? Εγώ, το ξέρω. Ποιος έβαλε καινούργια γέμια στάλα μου? Εγώ, είναι αλήθεια. Ποια χέρια μου φόρεσα τα σπυρούνια? Τούτα τα χέρια! Που είναι δικά σου. Μα σε βλέπω, θέλω με τούτα όλες τις φλέβες σου και του μουρμούρισμα. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ. Αλλά φύγε! Και μόνος σου θα σκοτώσω. Θα σε σαβάνωνα σε μια κάση. Θα κοιτούσε το σαβανό σου με μανουσάκι του και λέει. Κακό. Σε κεφαλικό. Σπασμένα γυαλιά μου και πάνω τη γλώσσα. Γιατί ήρθα να σε λησμονήσω πέτρινο τοίχο μπροστά στο σπίτι μου να με χωρίζει από το δικό σου. Αλήθεια λέω, δεν το θυμάσαι. Όταν σε είδα από μακριά, έριξα σκόνη μέσα στα μάτια μου. Τότε καρφίτσες μαλαματένιες μπήκαν στο αίμα μου και έγινε μαύρο. Και άμα κοιμήθηκα, το κορμί μου αγκάθια γιόμισε και τη βόλια. Αν φταίει κάποιος, είναι η γη και βοδιά που ξεχύνεται από τα στήθια και τα μαλλιά σου. Τι τρελή, στο λέω, να μοιραστώ, δεν θέλω μαζί σου. Ούτε κρεβάτι, ούτε ψωμί. Κι όμως, δεν είναι μια στιγμή που να μπορώ να ζω μακριά σου. Γιατί με διώχνεις αγωμένο. Μου λες να φύγω. Μα με σέρνεις σαν χερόπλωνο το αγέρα. Σκέψου, παράτησα έναν άντρα με όλο το σόι στη μέση. Και φύγα πριν τελειώσει ο γάμος. Με το στιφάνι στο κεφάλι. Όμως εσένα θα σκοτώσω. Εσένα. Κι έρχονται. Δεν θέλω. Ας είμαι μόνη. Φύγε. Φύγε! Κανείς δεν είναι να σε σώσει. Η δουλειά της χαραμπής ξυπνήσαν και φτερουγίζουνε στα δέντρα. Η νύχτα αργοπεθαίνει τώρα, πάνω στο λιθαριού την κόψη. Μα δεν βρούμε μια γωνιά που θα σ' αγαπώ για πάντα και να με νοιάσουν οι άνθρωποι με το φαρμάκι του χείμου. Εγώ θα κοιμηθώ στα πόδια σου για να φυλάω τα όνειρά σου και μη κοιτάζοντας στο κάτω σαν σκύλα. Γιατί σκύλα είμαι! Γιατί στα μάτια σε κοιτώ και ο μορφάδος μου είναι καίει. Η μία φωτιά βρίσκει την άλλη. Η ίδια η φλόγα τα σκοτώνει μαζί, γιοστάκια αδελφωμένα. Πού με τραβάς! Δεν μπορούν να έρθουν όσοι μας κυνηγάνε. Εκεί που θα μπορώ να σε κοιτάσω. Στα πανηγύρια να με γυρίσεις. Να με ντροπεί κάθε γυναίκα. Και οι άνθρωποι να με κοιτάνε με τα σεντόνια του γάμου σαν φλάβουρα στον αέρα. Ξέρω, έπρεπε να σ' αφήσω αν είχα νου για να σκεφτώ. Μα από κοντά σου δεν μπορώ να φύγω πια. Και εσύ το ίδιο. Δοκίμασε. Κάνε ένα βήμα. Η καρδιά του φεγγαριού καρφώσαν τη μέση μου με τους κορφούς σου. Ακούς! Ναι, περπατάμε. Φεύγα! Εγώ θα μείνω να πεθάνω με τα ποδάρια στο νερό και με τα γκάθια στο κεφάλι. Και θα με κλαίνει τα φύλλα βρώμα μαζί και τα φέρνει. Πάψε, δεν. Φεύγα! Σιγά, να μην μας καταλάβει. Εσύ μπροστά. Πάμε, σου λέω. Οι δυο μας. Όπως το θέλεις. Να μας χωρίσουν όταν μονάχα θα έχουν πεθάνει. Κι εγώ μαζί σου.
no me riñas más por salir de costalero, por salir de costalero. Madre, no me riñas más por salir de costalero. Madre, no me riñas más por salir de costalero, por salir de costalero. Costalero fue mi padre y costalero mi abuelo. Costalero fue mi padre y costalero mi abuelo. Madre, no me riñas más, que voy al sitio de él y la mamá como baila, que voy al paso de María sin tanta madera. Madre, no me riñas más por salir de costalero, por salir de costalero. Madre, no me riñas más por salir de costalero. Madre, no me riñas más por salir de costalero, por salir de costalero. Costalero fue mi padre y costalero mi abuelo. Costalero fue mi padre y costalero mi abuelo. Madre, no me riñas más, el domingo con mi madre y mientras la campana veo el paso de María y el compás de Chunquifragua. Madre, no me riñas más por salir de costalero, por salir de costalero. Madre, no me riñas más por salir de costalero. Madre, no me riñas más por salir de costalero, por salir de costalero. Costalero fue mi padre y costalero mi abuelo. Costalero fue mi padre y costalero mi abuelo. Madre, no me riñas más, ande y canta la saeta, la chica que tú cantabas, que te lo pide tu hijo, costalero de Triana.
Yo hablo con mi Dios y le digo, yo hablo con mi Dios y le digo, cuando lo que tú has hecho conmigo, ay, que me parece mentira, lo que tú has hecho conmigo. Y escribí lo que te quiero. Escribí lo que te quiero. Y escribí lo que te quiero. Y aceituna
gitano bonito, detrás me lo iba dejando, detrás que me lo iba dejando. Pero que tiene la María la Baeza, ay la portuguesa. Ενώ η ιστορία αναμειγνύει τα διαφορετικά συστατικά των πολιτισμών, όπως αναμειγνύονται στη θάλασσα, το αλάτι και το νερό, οι πολιτισμοί μένουν σχεδόν ακίνητοι στον χώρο και το χρόνο. Επιζούν μέσα από μίση και πολέμους. Παράλληλα, δημιουργούν, ανταλλάσσουν ιδέες, ελπίζουν σε ένα μέλλον ειρηνικό. Η Μεσόγειος είναι ένα πολύχρωμο μοσαϊκό. Γιατί Μεσόγειο θα τραγουδήσω το τραγούδι αυτό, γιατί θυμώνω, γιατί πληγώνω τον ίδιο με αυτό.